Το Βυζάντιο φέρνει στο μυαλό πολλά πράγματα. Την Κωνσταντινούπολη, την Αγία Σοφιά, ίντριγκες, ραδιουργίες, το δικέφαλο ετώ, είπαμε τον δικέφαλο ετώ, παπάδες και πολλά άλλα. Πότε έγινε η άλωση της Κωνσταντινούπολης υπό των Αβάρων? Δεν το συγκράτησα, κύριε καθηγητά. Μηδενίζεσαι! Τι να πει δεν το συγκράτησες? Πριν από λίγο δεν το είπαμε. Συγκεντρώσου! Για το τι είναι όμως πραγματικά, ποια είναι η ιστορία του, πώς επηρέασε τον κόσμο και τι σημαίνει για τη σημερινή Ελλάδα, είναι γνωστά πολύ λίγα. Και αυτά συνήθως πάρα πολύ διαστρεβλωμένα. Σε αυτή τη σειρά βίντεο θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια σύντομη εισαγωγή στη χιλιόχρονη αυτοκρατορία, να διαλύσουμε μερικούς μύθους και να απαντήσουμε στις προηγούμενες ερωτήσεις. Ξεκινάμε λοιπόν από την αρχή. Πρώτα απ' όλα το όνομα. Ο Βίζας ήταν αρχηγός μιας ομάδας απίκων από τα Μέγαρα και ίδρυσε την πόλη που πήρε το όνομά του, το Βυζάντιο, στην ευρωπαϊκή ακτή του Βοσπόρου το 657 π.Χ. Το Βυζάντιο δεν έπαιξε μεγάλο ρόλο στην ελληνική ιστορία και ποτέ του δεν απέκτησε, παρά τη στρατηγική του θέση στην είσοδο του Εύξηνου Πόντου, τη σημασία άλλων αποικιών της Μικράς Ασίας. Η πόλη μπαίνει στο ιστορικό προσκήνιο στους τελευταίους αιώνες της αρχαίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Οι διαρκείς βαρβαρικές εισβολές έδειξαν ότι η αυτοκρατορία ήταν πολύ μεγάλη για να κυβερνάται συγκεντρωτικά από ένα σημείο, ενώ η ίδια η Ρώμη βρισκόταν πολύ μακριά από τα σύνορα. Στα τέλη του 3ου αιώνα και στις αρχές του 4ου, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία διασπάται σε διαφορετικά τμήματα, κάθε ένα με τη δική του πρωτεύουσα. Μία από αυτές ήταν η Νικομίδια, πολύ κοντά στο Βυζάντιο. Όταν μια σειρά εμφυλίων πολέμων ανέδειξε ως νικητή και μόνο ηγέτη όλου του Ρωμαϊκού κράτους, τον Μέγα Κωνσταντίνο, ο νέος αυτοκράτορας θέλησε να ιδρύσει μια νέα πρωτεύουσα στην Ανατολή. Η πόλη έπρεπε να βρίσκεται σε στρατηγικό σημείο, ώστε να ελέγχει τις θαλάσσιες οδούς του Μεσογείου και του Ευξήνου Πόντου, να είναι κοντά στο Δούναβι και τον Εφράτη όπου καιροφυλακτούσαν οι Γότθοι και οι Πέρσες, και να βρίσκεται ανάμεσα σε χριστιανικούς πληθυσμούς, για τους οποίους ο Κωνσταντίνος είχε δείξει μεγάλο ενδιαφέρον. Τελικός νικητής ήταν, you guessed it, το Βυζάντιο. Πάνω στα ερείπια της αρχαίας πόλης του Βίζα, ο Κωνσταντίνος έκτισε το έτος 330 τη Νέα Ρώμη, η οποία αργότερα ονομάστηκε Κωνσταντινούπολη. Το 395 θα γίνει η τελευταία διαίρεση της αυτοκρατορίας σε ανατολικό και δυτικό τμήμα, με την Κωνσταντινούπολη να μένει πρωτεύουσα του πρώτου. Καθώς η Ρωμαϊκή Δύση διαλύεται από τις γερμανικές φυλές, η Κωνσταντινούπολη μένει η μόνη πρωτεύουσα και το ανατολικό τμήμα του κράτους η μόνη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Αυτό που σήμερα αποκαλούμε Βυζάντιο είναι δηλαδή η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, το κομμάτι της που δεν κατακτήθηκε, αλλά επιβίωσε για άλλα 1000 χρόνια. Παρά τις μεγάλες αλλαγές που βίωσε την επόμενη χιλιετία, επρόκειτο, νομικά και ιδεολογικά τουλάχιστον, για το ίδιο ακριβώς κράτος. Οι κάτοικοι του ονομάζονταν Ρωμαίοι. Ο αυτοκράτορας ήταν Καίσαρας και Αύγουστος. Όταν μιλούσαν για το κράτος, το έλεγαν Σοβαρά τώρα. Ρωμανία. Πάμε παρακάτω. Ο όρος Βυζάντιο, αναφερόμενος στην Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, εμφανίστηκε στη Γερμανία το 17ο αιώνα. Η νέα λέξη χρησιμοποιήθηκε για λόγους πολιτικής σκοπιμότητας, για να αφαιρέσει από την αυτοκρατορία το ρωμαϊκό της τίτλο. Η διεκδίκηση του τίτλου του συνεχιστή της Ρώμης είναι μια μεγάλη και περίπλοκη ιστορία που θα αναλύσουμε σε επόμενο βίντεο. Το Βυζάντιο λοιπόν είχε έδρα την Κωνσταντινούπολη, το κυβερνούσε ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας και εκτινόταν μέσες άκρες στη Βαλκανική Χερσόνησο, τη Μικρά Ασία και ανάλογα με την περίοδο στον Κάφκασο, τη Μέση Ανατολή και την Αίγυπτο. Κυριαρχούσε δηλαδή σε ένα χώρο που είχε από αιώνες κατακτήσει και κυβερνήσει η Ρώμη και πριν από αυτήν ο Μέγας Αλέξανδρος. Από την ιστορική της κληρονομιά και τη γεωγραφία της, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία παίρνει τα τρία βασικά χαρακτηριστικά που την ορίζουν: τον ελληνικό πολιτισμό, την πολιτική παράδοση της Ρώμης και τη χριστιανική της πίστη. Καταρχήν στο Βυζάντιο επικρατούσε, για το μεγαλύτερο τουλάχιστον μέρος της ιστορίας του, η ελληνική γλώσσα και η ελληνική παιδεία. Ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού και σε ορισμένες περιόδους η πλειοψηφία αποτελείται από εθνικά Έλληνες ή ελληνόφωνους, ειδικά σε περιοχές όπως η κυρίως Ελλάδα, προφανώς, η παραλιακή και δυτική Μικρά Ασία, η κάτω Ιταλία και οι περιοχές της Συρίας και της Αιγύπτου. Με την πτώση του δυτικού τμήματος, που μιλούσε κυρίως λατινικά, και στη συνέχεια την εξαφάνιση της λατινικής από τα Βόρεια Βαλκάνια, η ελληνική γλώσσα εξαπλώθηκε στη διοίκηση και τελικά έγινε η μόνη επίσημη της αυτοκρατορίας. Τα ελληνικά ήταν άλλωστε εξ αρχής και η γλώσσα της Εκκλησίας. Οι Βυζαντινοί βάσαν την παιδεία τους στην αρχαία γραμματεία, κυρίως την Ιλιάδα, την Οδύσσεια και τους μύθους του Αισόπου.
Στις ανώτερες βαθμίδες, λόγοι κληρικοί και λαϊκοί μελετούσαν τον Αριστοτέλη και τον Πλάτωνα, ενώ αντέγραφαν το ύφος του Θουκυδίδη και του Ξενοφόντα. Η Κωνσταντινούπολη ήταν γεμάτη από ελληνικά αγάλματα και μνημεία, ενώ σχολές και μοναστήρια ήταν κέντρα αντιγραφής και διατήρησης των αρχαίων κειμένων. Η σχέση της Νέας Ρώμης με την αρχαία ελληνική κληρονομιά της δεν ήταν πάντα εύκολη, και ιδίως στην αρχή υπήρξε και συγκρουσιακή, λόγω της ανόδου του χριστιανισμού. Εν τέλει όμως, η ένωση των δύο αυτών στοιχείων διαμόρφωσε τη μοναδικότητα του βυζαντινού πολιτισμού. Είπαμε ήδη πως οι Βυζαντινοί ήταν οι συνεχιστές των αρχαίων Ρωμαίων. Επειδή όμως όποιος έχει το όνομα δεν έχει αυτομάτως και τη χάρη, οι Βυζαντινοί το επιβεβαίωναν διοικώντας την αυτοκρατορία τους με το ρωμαϊκό τρόπο. Ο στρατός τους εκπαιδευόταν και πολεμούσε σύμφωνα με τη ρωμαϊκή παράδοση της σκληρής πειθαρχίας και του λεπτομερού σχεδιασμού. Η κυβέρνηση και η γραφειοκρατία ακολουθούσαν τα ρωμαϊκά πρότυπα οργάνωσης. Από τους αρχαίους, οι Βυζαντινοί πήραν και τους νόμους τους οποίους τελειοποίησαν βάζοντας χριστιανικά στοιχεία. Όταν λέμε σήμερα ότι το δίκαιο της Ευρώπης βασίζεται στο ρωμαϊκό, δεν εννοούμε αυτό, αλλά αυτό, τους νόμους του αυτοκράτορα Ιουστινιανού τον 6ο αιώνα. Ταυτόχρονα, οι Βυζαντινοί καλλιέριξαν πολιτικές παραδόσεις που παλιά οι Ρωμαίοι είχαν παραμελήσει, όπως η διπλωματία και η κατασκοπία. Και βέβαια το Βυζάντιο ήταν μια χριστιανική αυτοκρατορία. Η μετάβαση από τις διάφορες αρχαίες θρησκείες στη χριστιανική Ορθοδοξία έδωσε στην Ανατολική Ρώμη το χαρακτήρα της, τον ιδιαίτερο πολιτισμό τους και τα πράγματα εκείνα που με τη σειρά της μεταλαμπάδευσε στην υπόλοιπη Ευρώπη. Ως το πρώτο χριστιανικό κράτος, το Βυζάντιο ένιωθε τη βαθιά υποχρέωση να διαδώσει παντού τη νέα πίστη και να προστατεύσει την Εκκλησία, προωθώντας παράλληλα αξίες όπως η τάξη και η ειρήνη. Οι Βυζαντινοί, λόγω της ρωμαϊκής τους καταγωγής και της αφοσίωσής τους στον χριστιανισμό, θεωρούσαν τους εαυτούς τους ξεχωριστούς, το νέο περιούσιο λαό που ο Θεός θα χρησιμοποιούσε για να σώσει τον κόσμο. Ο αυτοκράτορας απεικονιζόταν με φωτοστέφανο, θεωρείται ίσως με τους Αποστόλους και το ποτηρητής του Χριστού στη γη. Η Βυζαντινή Εκκλησία είχε τεράστιο ρόλο στην παιδεία, τον πολιτισμό και τη διπλωματία της αυτοκρατορίας, διαδίδοντας την Ορθοδοξία σε περιοχές όπως η Ρωσία, η Βουλγαρία και ο Κάφκασος. Επόμενο θέμα που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι η διάρκεια της Βυζαντινής ιστορίας, δηλαδή με δύο λόγια από πού αρχίζει και πού τελειώνει. Επειδή όμως είπαμε ότι το Βυζάντιο ήταν απευθείας η συνέχεια του Ρωμαϊκού κράτους, δεν μπορεί να μπει κάποιο φανερό ορόσημο πού τελειώνει η αρχαία περίοδος και πού αρχίζει η Βυζαντινή. Ορισμένοι ιστορικοί δεν δέχονται το διαχωρισμό. Το Βυζάντιο είναι απλά η επέκταση της αρχαίας ρωμαϊκής ιστορίας. Γενικά όμως, αναγνωρίζεται η μετάβαση από την αρχαία Ρώμη στο Μεσαιωνικό Βυζάντιο, την περίοδο του διαχωρισμού της αυτοκρατορίας σε τμήματα, τη μεταφορά της πρωτεύουσας στην Ανατολή και τον εκχριστιανισμό, δηλαδή περίπου στον 4ο αιώνα. Πιο δημοφιλείς χρονολογίες έναρξης είναι το 324, η μονοκρατορία του Κωνσταντίνου δηλαδή, το 330, οπότε έχουμε τα εγγένεια της Κωνσταντινούπολης, και το 395, οπότε ο Θεοδόσιος ο Μέγας πριν το θάνατό του κάνει την τελευταία διαίρεση της αυτοκρατορίας σε Ανατολική και Δυτική. Το 476, που πέφτει η Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, θεωρείται, για την Ευρώπη τουλάχιστον, το τέλος της αρχαιότητας και η αρχή του Μεσαίωνα. Ορισμένοι μεταθέτουν την αρχή της Βυζαντινής ιστορίας ακόμη παραπέρα, τον 7ο ή τον 8ο αιώνα, όταν έχουμε το τέλος της αρχαιότητας στην Ανατολή και τον εξελληνισμό του κράτους. Για το πότε τελειώνει, η υπόθεση είναι πιο εύκολη. Η Κωνσταντινούπολη πέφτει στα χέρια των Τούρκων το 1453, ενώ το τελευταίο βυζαντινό έδαφος, η Τραπεζούντα στον Πόντο, το 1461. Είναι η ίδια στιγμή που οριοθετούμε το τέλος του Μεσαίωνα και το πέρασμα στην Αναγέννηση. Οι μέση χρόνοι δηλαδή ξεκινούν όταν πέφτει η παλιά Ρώμη και τελειώνουν όταν πέφτει η νέα Ρώμη. Αφού η βυζαντινή ιστορία έχει οριοθετηθεί, συνήθως χωρίζεται σε τρία μέρη, που έχουν τα γεμάτα φαντασία ονόματα πρώτο Βυζαντινή, μέσο Βυζαντινή και ύστερο Βυζαντινή. Η πρώτη περίοδος ξεκινάει τον 4ο αιώνα και κρατάει μέχρι τον 7ο. Είναι η μεταβατική εποχή που μένει μόνο το ανατολικό τμήμα, αντιμετωπίζει τις γερμανικές εισβολές εναντίον του, περνάει την μεγάλη αναλαμπή του αυτοκράτορα Ιουστινιανού και αποκτά τον ελληνικό και χριστιανικό χαρακτήρα του. Γενικά θεωρείται προέκταση της αρχαιότητας. Η μεσαία περίοδος είναι η μεγαλύτερη, η κυρίως βυζαντινή ιστορία, από τον 7ο μέχρι τον 11ο αιώνα. Το Βυζάντιο περνά τις δοκιμασίες των Περσικών και μετά των Αραβικών πολέμων, χάνει τις ανατολικές και δυτικές του επαρχίες, με δύο λόγια κινδυνεύει να εξαφανιστεί καθώς δέχεται επίθεση από παντού. Η κοινωνία και η πολιτική πρακτική αλλάζουν. Η αυτοκρατορία περνά την τρομερή θρησκευτική κρίση της οικονομαχίας, ταυτόχρονα όμως διαμορφώνει τον πολιτισμό της πρωτότυπα και ανεξάρτητα από τις ρίζες της. Από τον 9ο αιώνα ξεκινάει η ανάκαμψη, με την άνθηση των γραμμάτων και των τεχνών να συνοδεύει μια μεγάλη αντεπίθεση σε όλα τα μέτωπα, που
θα ξανακάνουν το Βυζάντιο το ισχυρότερο και πλουσιότερο κράτος της εποχής. Τους στρατηγούς αυτοκράτορες της Μακεδονικής δυναστείας διαδέχεται όμως μια σειρά από διεφθαρμένους και ανίκανους που οδηγούν το κράτος στην παρακμή και τη συρρίκνωση. Η ύστερη εποχή ακολουθεί το Βυζάντιο από την κάμψη του ως το μοιραίο τέλος μεταξύ 11ου και 15ου αιώνα. Το σχίσμα των εκκλησιών θα φέρει την κατάρρευση των σχέσεων με τη Δύση, ακριβώς στη στιγμή που τα ευρωπαϊκά κράτη αρχίζουν να κοιτούν έξω από τα σύνορά τους, ενώ η καταστροφική ήττα στη μάχη του Ματζικέρτ φέρνει τη μεγαλύτερη συμφορά από την οποία το Βυζάντιο δεν θα ανακάμψει ποτέ πλήρως, την απώλεια της Μικράς Ασίας. Ο συνδυασμός της μουσουλμανικής προέλασης, της βυζαντινής αδυναμίας και της δυτικής ανάπτυξης θα πυροδοτήσουν τις σταυροφορίες, οι οποίες ενώ ξεκίνησαν θετικά για την αυτοκρατορία, θα οδηγήσουν τελικά στη διάλυσή της, με την πρώτη άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1204. Για τον επόμενο μισό του αιώνα, ο ελλαδικός χώρος θα καταληφθεί από τους σταυροφόρους και τους Ιταλούς συμμάχους τους, ενώ τα βυζαντινά κράτη της Νίκαιας, της Υπήρου και της Τραπεζούντας θα αγωνιστούν να πάρουν πίσω την πόλη, κάτι που θα καταφέρει η Νίκαια το 1261. Τα τελευταία 200 χρόνια της δυναστείας των Παλαιολόγων είναι μια εποχή αγωνίας, με την αυτοκρατορία να συρρικνώνεται δραματικά και τις ελπίδες για ανάκαμψη και αντεπίθεση να χάνονται μέσα από ένα χάος εισβολών και εμφυλίων πολέμων. Η περίοδος χαρακτηρίζεται από πολιτική παρακμή, οικονομικό χάος, θρησκευτικές έρηδες και, παραδόξως, μια εκπληκτική πολιτιστική ανάπτυξη, προάγγελο της αναγέννησης. Είναι ακόμη η εποχή που η αυτοκρατορία, περιορισμένη σε ελληνικά εδάφη και σε αντίσταση ενάντια στη Λατινική Δύση και τη Μουσουλμανική Ανατολή, αποβάλλει την παλιά ρωμαϊκή ιδεολογία και αναπτύσσει μια συνείδηση με περισσότερη έμφαση στην αρχαία Ελλάδα. Εκεί εντοπίζουν οι περισσότεροι ιστορικοί τα πρώτα βήματα του νέου ελληνισμού. Με το όνομα, τα βασικά χαρακτηριστικά, τα όρια και τη χρονολόγηση να έχουν μπει στη θέση τους, απομένει να μπούμε στο κύριο σώμα της βυζαντινής ιστορίας. Για να εξετάσουμε όμως κάτι, πρέπει να ξέρουμε πού βρίσκεται. Στα επόμενα βίντεο θα μιλήσουμε για την Κωνσταντινούπολη και τη γεωγραφία της αυτοκρατορίας.